Λοιπόν, και εννοείται θα το κόψω και θα σας δείτε ίνες. Βλέπετε και είναι ζεστό ακόμα. Βλέπετε, δείτε. Δεν ξέρω αν έχετε δει καλύτερο σπιτικό. Γεια σας φίλοι μου, είμαστε στο Melody of Taste with Albina, όλη την παρέα, τον οπερατέρ και σας καλωσορίζω πάλι στη κουζίνα μου. Καλώς ήρθατε καινούριοι φίλοι, αυξάνετε συνεχώς, σας ευχαριστώ πολύ και για τις συγγραφές και για τα σχόλιά σας και για την αγάπη που δείχνετε. Σήμερα η πασχαλινή συνταγή είναι τα τσουρέκια μας, τα οποία όλοι λατρεύουμε, όλοι τα αγαπάμε. Παχαίνουν δυστυχώς, αλλά τι να κάνουμε, μία φορά στα τόσα μπορούμε να τα γευτούμε. Σας έχω δύο συνταγές, αν όχι τρεις, δεν θυμάμαι, στο κανάλι. Σήμερα είναι λιγάκι διαφορετική. Βέβαια, ξέρετε ότι δεν διαφέρουν ιδιαίτερα οι συνταγές. Οι διαφορές είναι αν θα βάλεις γάλα, μαζί με γάλα θα βάλεις πορτοκάλι και ούτω καθεξής. Λοιπόν, η σημερινή συνταγή ελπίζω να την αγαπήσετε και αυτή και για να μην πολυλογούμε πάμε να ξεκινήσουμε, φύγαμε. Και για τα τσουρέκια μας θα χρειαστούμε 1 κιλό αλεύρι για τσουρέκια με 14% πρωτεΐνη. Για 1 κιλό αλεύρι θα χρειαστούμε 60 γραμμάρια νοπή μαγιά ή μισή ποσότητα ξηρή μαγιά που είναι γύρω στα 28 με 30 γραμμάρια ξηρή μαγιά. Επίσης θα χρειαστούμε μισό κιλό γάλα, 300 γραμμάρια ζάχαρη λευκή κρυσταλλική, 125 γραμμάρια βούτυρο, 4 μέτρια αυγά και άλλο ένα για επάλυψη από πάνω. Από μπαχάρια μας θα χρειαστούμε 8 γραμμάρια μαχλέπι, ένα κουταλάκι του γλυκού μαστίχα, μισό κουταλάκι του γλυκού κακουλέ, μία πρέζα αλάτι και ξύσμα από ένα ακέρωτο πορτοκάλι. Αυτά είναι τα υλικά μας για τα τσουρέκια μας τα πασχαλινά. Πριν ξεκινήσουμε όμως να φτιάχνουμε το ζυμάρι μας, πρέπει να ενεργοποιήσουμε την μαγιά μας. Εδώ έχω 100 γραμμάρια γάλα από το συνολικό βάρος που έχουμε και πρέπει να είναι θερμοκρασίας μέχρι 40 βαθμούς. Μέσα σπάμε τη μαγιά. Βάζουμε από συνολικό ποσό ζάχαρης περίπου 1 κουτάλι της σούπας. Επίσης περίπου 1 κουτάλι της σούπας αλεύρι. Με αυτόν τον τρόπο ταΐζουμε τη μαγιά μας για να την ενεργοποιήσουμε. Ανακατεύουμε. Αν η μαγιά μας είναι φρέσκια, θα χρειαστούμε 20 λεπτά για να ενεργοποιηθεί και να μας κάνει το προζύμι. Ανακατέψαμε. Σκεπάζουμε μία μεμβράνη και αφήνω για 20 λεπτά. Και τώρα πρέπει να φτιάξουμε τα υγρά μας υλικά μαζί με τη ζάχαρη. Έχω μεταφέρει όλο το αλεύρι κοσκινισμένο, 1 κιλό, στο μπολ του μίξερ. Και
Ελάτε να ετοιμάσουμε τώρα τα υγρά μας υλικά. Σπάω τα αυγά, όλα είναι στη θερμοκρασία του περιβάλλοντος. Χτυπάμε τα αυγά. Βάζουμε μέσα όλη την ποσότητα ζάχαρης που έχουμε. Προσθέτω χλιαρό γάλα. Ανακατέψαμε καλά όλα αυτά τα υλικά. Βάζω μέσα 8 γραμμάρια μαχλέπι, ένα κουταλάκι του γλυκού μαστίχα, μισό κουταλάκι του γλυκού κακουλέ, κάρδαμο, μία πρέζα αλάτι και ξύσμα από ένα ακέρωτο πορτοκάλι. Ανακατεύω, βλέπετε πως έχει γίνει το προζύμι, έτσι. Χρειάστηκε λιγότερο από 20 λεπτά. Το βάζουμε μέσα στο κάδο με το αλεύρι μας. Ρίχνω όλα τα υγρά μας υλικά, βάζω γάντζο και ανακατεύω αργά σε χαμηλή ταχύτητα 10 λεπτά, 1/4. Πέρασαν 10 λεπτά που δουλεύει το μίξερ σε χαμηλή ταχύτητα, το ζυμώνει συνέχεια. Σε αυτό το σημείο θα αρχίζω να προσθέτω μικρά κομματάκια 125 γραμμάρια βούτυρο που είναι πολύ μαλακό, βλέπετε πως είναι. Και θα το δίνουμε λίγα κομμάτια και θα δουλεύουμε σε λίγο πιο γρήγορη ταχύτητα. Και όσο θα ενσωματώνεται το βούτυρο που έχουμε βάλει, θα προσθέτουμε σιγά σιγά και τα υπόλοιπα. Η επιτυχία στα τσουρέκια, στις σίνες, είναι το αργό και πολύ ωραίο χτύπημα, περίπου 10 λεπτά, 1/4, αφού θα προσθέσουμε το βούτυρο. Στα επαγγελματικά μίξερ χτυπάνε και 20 και 30 λεπτά. Όσο περισσότερο δουλεύει το μίξερ, κάνει αυτές τις κυκλικές κινήσεις, τόσο περισσότερο δημιουργείται η γλουτένη και δημιουργούνται οι ίνες. Έχω προσθέσει όλο το βούτυρο, το κατεβάζω πάλι σε αυτή τη ταχύτητα και αφήνω να δουλέψει 10 λεπτά. Αφού έχουν περάσει 10 λεπτά σε αργό ανακάτεμα, βάζω για 5 λεπτά το δυνατό. Αφήνω λοιπόν 5 λεπτά να δουλέψει, έχω βάλει τον φούρνο να προθερμαίνεται στους 50, αν έχετε χαμηλότερη θερμοκρασία στο φούρνο, σε μένα είναι το 50 το πιο χαμηλό. Έχω βάλει λοιπόν να ζεσταθεί λιγάκι ο φούρνος και το κλείνω, όχι με αναμένο φούρνο, μην το αφήσετε με αναμένο φούρνο σε καμία περίπτωση, έτσι. Εκτός αν έχετε, σας λέω, κάτω από 50 βαθμούς, δηλαδή μπορεί να έχετε 30-40, δεν το γνωρίζω. Εμένα είναι 50, το έχω προθερμάνει και το έχω κλείσει και μόλις θα τελειώσει το ζύμωμα θα το βάλω μέσα εκεί για να φουσκώσει την πρώτη φορά. Εγώ θα το αφήσω το ζυμάρι μου μέσα σε αυτό το κάδο, γιατί είναι ειδικός κάδος και για να χτυπήσουμε, δηλαδή κάδος και ανάμιξης, αλλά μπορείς και να αφήσεις εκεί να οριμάσει το ζυμάρι. Λοιπόν, επειδή είναι γυάλινο και θα το αφήσω εκεί. Εσείς, αν δεν έχετε τέτοιο κάδο
και έχετε κάτω μεταλλικό, καλό είναι να το μεταφέρετε σε μία λεκάνη ή γυάλινη ή ξύλινη, ό,τι έχετε, και ακόμα και πλαστική είναι καλύτερα από την μεταλλική. Βλέπετε τώρα αρχίζει και το χτυπάει στα τυχώματα, ακούγεται αυτό. Αυτό δημιουργεί ίνες τώρα. Το άρωμα είναι το γνωστό απίστευτο άρωμα μαχλέπι σε συνδυασμό μαστίχα, κακουλέ, πορτοκάλι. Εγώ δεν έβαλα βανίλια, δεν θέλω. Μπορείτε να βάλετε βανίλια αν σας αρέσει. Έχουν περάσει άλλα 5 λεπτά, το κλείνω. Βλέπετε πως έχει γίνει το ζυμάρι. Κολλάει λίγο στα χέρια, αλλά δεν θα βάλουμε περισσότερο αλεύρι. Μη φοβάστε που κολλάει, όταν θα αρχίσει να φουσκώνει, μετά το πρώτο φούσκωμα δεν θα κολλάει. Αν ωστόσο λιγάκι θα κολλάει, θα βάλετε στα χέρια σας το λάδι. Λοιπόν, αφήνω το ζυμάρι μου μέσα στο κάδο αυτό, κλείνω με μία μεμβράνη. Σκεπάζω με μία πετσέτα επίσης και το βάζω στο φούρνο που έχω ζεστάνει στους 50 βαθμούς και το έχω κλείσει. Περίπου 1,5 με 2 ώρες, ανάλογα πώς θα δουλέψει η μαγιά. Από όσο μας έδειξε το προζύμι, η μαγιά είναι πάρα πολύ δυνατή, οπότε μπορεί να μας το κάνει λιγότερη ώρα. Η ζύμη μας έχει διπλασιαστεί, έχω αλλάξει το σκεύος, διότι το άλλο μου βγήκε λίγο μικρό και το έβαλα σε μεγαλύτερο. Εσείς, αν δεν ξέρετε να δουλέψετε με λάδι, θα βάλετε λίγο αλεύρι. Εγώ δεν θέλω να βάλω αλεύρι. Λοιπόν, αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι να βγάλουμε όλο τον αέρα που έχει μέσα, με αυτόν τον τρόπο. Κολλάει στα χέρια, αλλά δεν μας πειράζει καθόλου. Θα βάλω λίγο λάδι και στην επιφάνεια. Βγάζουμε το ζυμάρι από μέσα. Αν σας δυσκολεύει τόσο μαλακιά ζύμη, μπορείτε να βάλετε λίγο αλεύρι, αλλά μην το μπουκώσετε παρακαλώ, γιατί δεν θα βγουν καλά. Λοιπόν, παίρνω το διπλώνω, βγάζω όλο τον αέρα από μέσα, με αυτό το τρόπο. Βλέπετε, όσο το δουλεύεις, ξεκολλάει από τα χέρια. Οπότε μην το φοβηθείτε. Αχ, τι ωραίο που είναι το ζυμάρι. Λοιπόν, εδώ είναι περίπου 2 κιλά ζυμάρι, το οποίο θα το μοιράσουμε στα 4. Θα το κόβετε ή με το μαχαίρι ή με το εργαλείο αυτό. Λοιπόν, έτσι όπως το κόψαμε, κάνουμε το κάθε κομμάτι μία μπάλα, την κλείνουμε εδώ και την πηγαίνουμε λίγο προς τα μέσα. Με αυτό το τρόπο αφήνουμε στην άκρη. Βάζοντας έτσι, βγάζουμε όλο τον αέρα, όλες τις φυσαλίδες που έχει δημιουργήσει. Πρέπει να ξέρουμε εξ αρχής πόσα τσουρέκια θα κάνουμε. Το 1 κιλό αλεύρι συνήθως βγάζει 4 μέτρια τσουρέκια. Αν θέλετε να κάνετε 2 μεγάλα ή 3 μεγαλύτερα, αυτό είναι στο χέρι σας. Λοιπόν, εγώ θα φτιάξω 2 πλεξούδες και 2 στρογγυλά. Αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι τώρα να φτιάξουμε τα κορδόνια. Εγώ θα φτιάξω ένα τσουρέκι με 4 κορδόνια, τα οποία τα 4 κορδόνια θα είναι περίπου από 250 γραμμάρια το κάθε ένα. Μάλλον 2 με 200, δηλαδή το κάνω
αυτό κόβω στα 2. Λοιπόν, και πάμε τώρα να κάνουμε τα κορδόνια. Βλέπετε πόσο κόλλαε στην αρχή και τώρα δεν κολλάει καθόλου. Λοιπόν, έχω βάλει άλλο ένα ξύλο, γιατί εμείς πρέπει να κάνουμε φυτίλια για τα 4 κορδόνια, περίπου 35 εκατοστά. Τα πιέζετε λίγο καλύτερα για να βγαίνει όλος ο αέρας. Θα φτιάξουμε όλα τα φυτίλια και θα τα αφήσουμε στην άκρη για να ξεκουραστούν. Λοιπόν, αυτά εδώ θα κόψω στα 3 ίσα μέρη. 1, 2, 3. Αν είναι κάπου λίγο παραπάνω, μη φοβάστε να παίξετε με το ζυμάρι, έτσι. Λοιπόν, έχω βάλει εδώ μικρότερα αυτά. Έχει, βλέπετε, φουσκάλες, τις βγάζουμε με αυτόν τον τρόπο. Αν δεν σας ακούνε λοιπόν και μαζεύονται τα φυτίλια, πρέπει να τα αφήσετε λίγο να ηρεμήσει το ζυμάρι, να ξεκουραστεί. Και το ίδιο κάνω και με τα 2 μπαλάκια αυτά, τα κόβω στα 3 το κάθε ένα. Αν βλέπετε ότι κολλάει, βάζετε στα χέρια λίγο λαδάκι. Για να μην στεγνώνουνε, το σκεπάζουμε με μία πετσέτα ή αν έχετε κάποιο σελοφάν. Αφού έχω ετοιμάσει όλα τα φυτίλια, λοιπόν, έτοιμα τα φυτίλια μας, και πάμε τώρα να ξεκινήσουμε να πλάθουμε από το πρώτο που έχουμε φτιάξει. Λοιπόν, πήρα τα 2 μακριά κορδόνια, έχω βάλει σταυρωτά και... Λοιπόν, πλέξαμε. Τώρα τις άκρες τις συνδέουμε, τις κολλάμε, τις φιξάρουμε λίγο με αυτόν τον τρόπο και βάζουμε μέσα στο από κάτω. Λοιπόν, αφήνουμε με αυτόν τον τρόπο, βάζουμε πάνω στο ταψί με αντικολλητικό και πάμε να φτιάξουμε το δεύτερο. Κλασική πλεξούδα. Λοιπόν, φτάσαμε μέχρι το τέλος, φιξάρουμε και εδώ, κλείνουμε, το βάζουμε από κάτω, γυρνάμε ανάποδα και το ίδιο κάνουμε και εδώ. Επίσης το φτιάχνουμε λίγο ωραία, σκεπάζουμε με πετσέτα και αφήνουμε να φουσκώσουν για δεύτερη φορά για περίπου 40-45 λεπτά. Και πάμε να φτιάξουμε τώρα τα στρογγυλά. Κάνουμε πλεξούδα, αλλά δεν το κλείνουμε. Κάνουμε στρογγυλό και συνδέουμε. Βάζω το αυγό με το ίδιο τρόπο, δεν κλείνουμε, αφήνουμε λίγο αέρα μεταξύ για να έχουν περιθώριο να φουσκώσουν, συνδέουμε, θα βάλω και ένα κόκκινο
Κλείνουμε με πετσέτα και αφήνουμε για 40-45 λεπτά. Και ελάτε να κάνουμε το άλυμα. Εδώ έχω έναν κρόκο αυγού, βάζω περίπου ένα κουτάλι της σούπας γάλα. Έχω φουσκώσει δεύτερη φορά. Αλήφουμε προσεκτικά με μαλακό πινέλο και όχι κάθετο το πινέλο, πλάι. Και προσπαθούμε να μην το τραυματίσουμε. Με απαλές κινήσεις, σχολαστικό άλυμα για να μας δώσει ωραίο χρώμα. Να μην τραυματίσουμε, να μην κάνουμε τρυπούλες, γιατί θα βγαίνει ο αέρας και δεν θα φουσκώσουν. Λοιπόν, και αυτό. Ο φούρνος μας είναι προθερμασμένος στους 180 στις αντιστάσεις και θα το έχουμε στο φούρνο 40-45 λεπτά. Ο χρόνος είναι ενδεικτικός. Μην βάλετε αέρα, μην βάλετε ψηλή θερμοκρασία, γιατί θα σας κουρίνει πάρα πολύ από πάνω και θα μείνει ομό μέσα. Ομοιόμορφο, αργό ψήσιμο που είναι 180 είναι μια normal θερμοκρασία για τα αρτοποιήματα, εκτός από ψωμί βέβαια. Το ψωμί θέλει πολύ πιο δυνατό φούρνο. Λοιπόν, τα λείψαμε. Βάζω flakes αμυγδάλου από πάνω. Και μπαίνουν στο φούρνο. Μεσαίο ράφι, 180 βαθμούς, 40 λεπτά. Καλή μας επιτυχία. Και πέρασαν 45 λεπτά. Και βάζω τα στρογγυλά. λεπτά. Τι φτιάξαμε, Θα το αφήσουμε λίγο και μετά. Το ένα θα σας τα δείξω, για πάρτι σας θα είναι το ένα. Λοιπόν, και εννοείται θα το κόψω και θα σας δείτε ίνες. Βλέπετε και είναι ζεστό ακόμα. Βλέπετε, δείτε. Δεν ξέρω αν έχετε δει καλύτερο σπιτικό. Δείτε. Λοιπόν, και εννοείται, βλέπετε ίνες. Πόσο μακριές είναι. Λοιπόν, και εννοείται ότι θα το δοκιμάσω λίγο έτσι για σας. Λοιπόν, και ένα μικρό κομματάκι θα δοκιμάσω, είναι ζεστό βέβαια. Τι τερκαλί μου λέτε τώρα. Δεν χρειάζεται να πάτε στη Σαλονίκη για να το φάτε. Φτιάξτε το στο σπίτι. Καλά. Και το χρόνο. Τέλεια. Πιο perfect δεν υπάρχει. Και εννοείται ότι θα φτιάξετε αυτή τη συνταγή. Και για να φάτε αυτά τα τσουρέκια τόσο φρέσκα όσο είναι τώρα που το βγάλαμε μόλις από το φούρνο, την ημέρα του Πάσχα, την Κυριακή, λίγο να κρυώσουν, λίγο, έτσι, θα το τυλίξουμε σε μεμβράνη και
και θα το βάλουμε στην κατάψυξη. Θα το τυλίξετε καλά από όλες τις μεριές και θα έχετε την Κυριακή του Πάσχα ίδιο φρέσκο τσουρέκι. Με αυτόν τον τρόπο και μπαίνει στην κατάψυξη. Ορίστε. Και τελειώσαμε και σημερινή συνταγή, καταπληκτική. Τελείωσε η τριλογία του Πάσχα που είναι κουλουράκια, αυγά και τα τσουρέκια που σας είχα βάλει με αυτή τη σειρά. Βέβαια μετά ξεκινάνε μαγειρίτσες και ούτω καθεξής. Μαγειρίτσα έχω στο κανάλι, δείτε τις συνταγές στο playlist συνταγές κατσαρόλας, θα βρείτε 2 ειδών μαγειρίτσες. Σας ευχαριστώ, σας εύχομαι καλή Ανάσταση, καλό Πάσχα, φώτιση, υγεία, αγάπη και αλληλεγγύη. Αν φτάσατε μέχρι αυτό το σημείο και σας άρεσε το περιεχόμενο του καναλιού και γενικά οι συνταγές, από σας περιμένω το like, εγγραφή, καμπανάκι, σχόλιο και να μοιράζεστε το βίντεο με τους φίλους σας. Εύχομαι σε κάθε σπίτι να μπει ό,τι επιθυμεί ο καθένας για την οικογένειά του και σας φιλώ πολύ, φιλιά, χαιρετισμούς και ευχές και από τον οπερατέρ φυσικά. Ήμασταν στο Melody of Taste with Albina. Γεια σας.